μια φορά και έναν καιρό ζούσε μάγισσα μικρή. Φίλτρα αγόραζε συχνά, μα βαριότανε φρικτά. Μια μέρα ξαφνικά έκλεισε οριστικά η μεγάλη αγορά που πουλούσε μαγικά. Ψάχνει φίλτρα στα μπουκάλια, δεν υπάρχει ούτε στάλα. Έτσι αρχίζει η ιστορία που έχει γέλιο, είναι αστεία. Και κανείς να μην μιλήσει, παραμύθι να αρχινήσει. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένας τόπος θαυμαστός που είχε κάμπο με χρυσαφένια θάλασσα και βουνό μαγικό. Οι πιο ξακουστές γιαγιάδες μάγισσες φέρανε σπόρους σπάνιους και ξόρκια από τη γη της Αιωλίας και όλα τα σκόρπισαν πάνω σε εκείνο το βουνό. Γέμισαν οι ρεματιές θαυματουργά βοτάνια, δέντρα θεόρατα ρίζωσαν στις πλαγιές του και έγινε εκείνο το ομορφότερο του κόσμου. Στο πιο όμορφο βουνό του κόσμου λοιπόν γεννήθηκε μια μέρα ένα κορίτσι με μάτια λαμπερά σαν πολύτιμα πετράδια. «Τζιβαέρι μου, θησαυρέ μου», της έλεγε η γιαγιά της, η μάγισσα, και της έμεινε το όνομα. «Τζιβαέρα», τη φώναζαν, και ήτανε σαν αερικό. Αέρας γινόταν όταν καθόταν στη σκούπα της και πέταγε με φόρα πάνω από τα σύννεφα. Έβλεπε από ψηλά τον κόσμο και ήθελε να ανακαλύψει όλα τα μυστήρια, να ζήσει όλες τις περιπέτειες. Όμως με τον καιρό βαριόταν όλο ένα και περισσότερο. Κάθε μέρα ένιωθε πλήξη με τα ίδια και τα ίδια, αλλά βαριόταν και να τα αλλάξει για να γίνουν διαφορετικά. Δεν ήταν και από αυτές τις κακόψυχες μάγισσες που σε κάνουν να τρέμεις από φόβο. Καλόψυχη ήταν. Απλώς βαριόταν. Σαν μαγισσάκι βαριόταν να παίζει με τα άλλα παιδιά τα ίδια και τα ίδια παιχνίδια. Βαριόταν να γελάει με τα ίδια και τα ίδια αστεία. Επισκέψεις δεν έκανε. Βαριόταν να βλέπει τα ίδια και τα ίδια πρόσωπα. Όλα της φαίνονταν πάντα μονότονα. Καθώς μεγάλωνε δεν έβρισκε πια κανένα νόημα να κάνει εκείνα τα μακρινά ταξίδια που ονειρευόταν. Πού να τρέχει και να μπαίνει σε περιπέτειες, ώσπου να τακτοποιήσει προσεκτικά τις βαλίτσες της πάνω στην υπτάμενη σκούπα, εκείνες είχαν πέσει από τα σύννεφα και εκείνη είχε βαρεθεί να πετάξει. Τα ξόρκια και τις μαγκανίες τα απέφευγε. Απαπαπαπαπαπα. Βαριόταν απίστευτα τις επαναλήψεις για εξάσκηση. Άσε που βαριόταν να μαθαίνει απ' έξω ολόκληρα κατεβατά με ακαταλαβίστικες λέξεις. Και ένιωθε στα αλήθεια μια φαρδιά πλατιά πλήξη να την καταπλακώνει, και μόνο που σκεφτόταν πως θα ψάχνει με τις ώρες μήπως βρήκαν ένα φίλτρο της προκοπής, ξεφυλίζοντας πανύψηλες στίβες από ποντικοφαγωμένα βιβλία. «Πληξούρα! Πληξούρα! Πληξούρα!» Την πείραζαν τα άλλα μαγισσάκια και της έμεινε το όνομα Τζιβαέρα Πληξούρα. Ο καιρός περνούσε και η νεαρή πλέον μάγισσα ζούσε στο δικό της σπιτάκι. Στο τέλος του μονοπατιού της ομίχλης, που ήταν κρυμμένο το σπιτάκι της, ξεκινούσε η σκοτεινή αγορά μαγικών και το παζάρι με τα φίλτρα. Εκεί η Τζιβαέρα ξέφευγε κάπως από την πλήξη της. Από εκεί αγόραζε όλα όσα χρειαζόταν. Γέμιζε βάζα και βαζάκια, μπουκάλια και μπουκαλάκια με παράξενους πολύχρωμους χυλούς για κάθε σημείο του σώματος. Άλλη κρέμα για τα μάτια, άλλη για τη μύτη, άλλη για τα αυτιά, άλλη για τα χέρια, άλλη για τα πόδια, άλλη για τα δάχτυλα και άλλη για τα νύχια. Σιγά σιγά
έδινε σε παλαιοπολία όλο και περισσότερα από τα έπιπλα και τα πράγματα του σπιτιού της, ώστε να έχει περισσότερο χώρο μόνο για τους παράξενους πολύχρωμους χυλούς, φυλαγμένους με προσοχή και τοποθετημένους με τάξη πάνω σε ράφια που είχαν γεμίσει όλους τους τοίχους. Η τζιβαέρα, περικυκλωμένη καθώς ήταν από γυάλινα μπουκαλάκια σαν στρατιωτάκια που την προστάτευαν, ένιωθε πως δεν είχε ανάγκη κανέναν. Δεν φοβότανε τίποτα. Μια μέρα όμως έφτασε στα αυτιά της ένα απίστευτο νέο. «Η σκοτεινή αγορά μαγικών θα κλείσει για καιρό». Φαινόταν, λέει, πολύ καινούρια και μοντέρνα, πολλά τα παράπονα. Πού ήταν το μυστήριο, πού ήταν η αρχαία φημισμένη ανατριχίλα της. Αποφασίστηκε το λοιπόν να κλείσει για να σκοτεινιάσει περισσότερο, να σκονιστεί περισσότερο και να αραχνιάσει περισσότερο, να παλιώσει και να στοιχιώσει. Τότε κρύος υδρότας έλουσε το πρόσωπο της τζιβαέρας. Ήταν σαν να πέσανε ξαφνικά στο κεφάλι της όλα τα παρδαλά γυαλικά που είχε μαζέψει. Κοίταξε τριγύρω τα άδεια δωμάτια και τα γεμάτα ράφια. Τα ράφια, όχ, ήταν στα αλήθεια γεμάτα. Βιαστικά άρχισε να ανοίγει ένα-ένα όλα τα καπάκια και τους φελούς από βάζα και βαζάκια, μπουκάλια και μπουκαλάκια. Τα μάτια της γούρλωσαν, τα χέρια της έτρεμαν. «Τι θα κάνω», ψιθύρισε, «τα πάντα έχουν αδειάσει. Αχ, τι έπαθα, τόσα χρόνια δεν έμαθα τίποτα από φίλτρα και ξόρκια. Δεν έμαθα τίποτα να φτιάχνω μόνη μου. Τι θα κάνω τώρα χωρίς την αγορά των μαγικών». Τότε παρατήρησε χαμηλά στις χαραμάδες της πόρτας και είδε την ομίχλη της ρεματιάς να μπαίνει σιγά σιγά στο σπίτι και να απλώνεται. Πρώτα σκέπασε όλο το πάτωμα και ύστερα κατέβηκε αργά τις σκάλες προς την αποθήκη, άνοιξε απαλά ένα πορτάκι αραχνιασμένο και αμέσως ακούστηκε από παντού τριγύρω τρίκριση. Σιγανά γέλια και σκόρπιες μελωδίες. Η τζιβαέρα ούτε στιγμή δεν φοβήθηκε όταν μπήκε μέσα στην αποθήκη, γιατί αν και ήταν για χρόνια κλειστή, δεν είχε ούτε ένα φάντασμα, ούτε ένα τόσο δά στοιχείο. Ήταν όλα πεντακάθαρα. Μπλινκ! Ένα σωρό πράγματα ήταν στιβαγμένα και στριμωγμένα σε κάθε γωνιά, σκεπασμένα με υφάσματα από κάπες μαγισσών. Η τζιβαέρα ήξερε καλά τι σήμαιναν τα παράξενα μαγικά σύμβολα αυτών των υφασμάτων. Όλα τα είχε μάθει απ' έξω και ανακατοτά από τη μητέρα της και τη γιαγιά της. Τότε θυμήθηκε ένα μικρό βιβλίο. Θυμήθηκε τη γιαγιά της, τη μάγισσα, να το ξεφυλίζει και με πλατή χαμόγελο, παφ, να το εξαφανίζει στη στιγμή μπροστά στα μάτια της. «Πρέπει να το βρω», σκέφτηκε, και αμέσως άρχισε να ξεσκεπάζει τα πράγματα γύρω της ένα-ένα. Έτσι ανακάλυψε μια καρέκλα, ένα ζαρωμένο μαξιλάρι, ένα πονικοφαγωμένο περσικό χαλί, πιο πέρα μια σκούπα και ένα φαράσι, μια καπνισμένη γκρίζα κατσαρόλα, τα τσουκάλια για φίλτρα ήταν πια ξεπερασμένα, ένα επίσημο σετ με κουταλοπύρουνα, τα μαχαίρια έλειπαν, δύο παμπάλες, τρύπιες παντόφλες, ένα ραγισμένο φλιτζανάκι, πόσα χρόνια άντεξε, και μια σκαλιστή σκάφη. Όλα όσα έφερε στο φως γέμιζαν το μυαλό της με εικόνες από τότε που ήταν βαριεστημένο μαγισσάκι, όταν το σπίτι γέμιζε από τις μαγείες και τα ξόρκια της οικογένειάς της. Η καρδιά της χτυπούσε πιο γρήγορα, άρχισε να θυμάται σκηνές που είχε ξεχάσει και καταλάβαινε πόσες όμορφες στιγμές είχε χάσει τόσο καιρό που ήταν μόνη και βαριόταν συνέχεια. Αγκάλιασε το μαξιλάρι και έφερε στο νου της όνειρα γλυκά και ώρες ξέγνιαστες, και στην αγκαλιά της, τυχαία,
Να σου! Και ανακάλυψε το βιβλιαράκι της γιαγιάς της. Εκεί μέσα ήταν κρυμμένο. Προσπάθησε αρκετά ώστε να ξεχωρίσει τι έγραφε στο εξώφυλλο, γιατί τα γράμματα ήταν κάπως ξεθοριασμένα. Πράγματα και θαύματα. Άνοιξε αμέσως την πρώτη σελίδα και τα μάγια σκόρπισαν παντού. Τι λέει? Το ονειροπαρμένο μαξιλάρι. Απαλό πουπουλά είναι γεμισμένο, ένα μαξιλάρι ονειροπαρμένο. Έχει μάθει τα μάτια όταν κλείνει, στα όνειρά του αξία να δίνει. Βλέπει μια χώρα με συννεφένια μαξιλάρια, που έχει ακόμα σεντονάκια και ριχτάρια. Όλα από σύννεφα φτιαγμένα είναι εκεί πέρα, και τόσο ξένια στα πετάνε στον αέρα. Και τόσο ξένια στα πετάνε στον αέρα. Κάποτε είδε πως ήταν βασιλιάς της ονειροπαρμένης χώρας της γλυκιάς. Μα σούσε όνειρα από ζάχαρη φτιαγμένα και έκανε φούσκες πιο μεγάλες κι από εμένα. Λέει πως είχε ταξιδέψει με ένα τρένο γεμάτο όνειρα, πως ήταν φορτωμένο. Κι όλοι μαζί ξεκίνησαν πουλές να πάνε ονειρεμένες διακοπές. Κι έτσι γνωρίστηκε σε περασμένα χρόνια με μάγισσες νεράιδες, δράκους και τελώνια. Για μαξιλάρι έχει μεγάλη φαντασία, γι' αυτό λοιπόν στο ξύπνιο του όλα έχουν σημασία. Τα λόγια που ήταν γραμμένα με τις γιαγιάς τα γράμματα έκαναν το ζαρωμένο μαξιλάρι να ζωντανέψει. Αχ, αχ, αναστέναζε και απολάμβανε τα όνειρά του. Έτσι απολάμβανε τα όνειρά της και η νεαρή μάγισσα κάποτε, όταν έκλεινε τα μάτια της και έγερνε στο μαξιλαράκι της να αποκοιμηθεί. Ήταν σίγουρη ότι ο κόσμος των ονείρων ήταν γεμάτος μαγεία. Καθώς περνούσε η ώρα, η Τζιβαέρα ανακάλυπτε σιγά σιγά την πανίσχυρη μαγική δύναμη του βιβλίου. Η γιαγιά μάγισσα το είχε φυλάξει προσεκτικά από χρόνια και εκείνη τώρα ήταν έτοιμη να το κρατήσει στα χέρια της, έτοιμη να γυρίσει καινούρια σελίδα κάθε φορά. Το φαντασμένο χαλί της Περσίας. Χρυσοκεντημένα
βαρέθηκα παλάτια και σουλτάνο. Στα ουράνια αμέσως βρέθηκα σαν το αεροπλάνο. Σε πτήσεις μου πολύ ώρες, μιας και είμαι από μετάξι, μ' είχαν τον μύθον ήρωες μη βρέξει και μη στάξει. Τόσο που γυροβόλησα, πάγωσα από τον αέρα, όσο του κρυολόγησα άψου και ξέπεσα εδώ πέρα. Μες στο σαλόνι μ' απλώσαν κι αφού ήμουν κρυωμένο, στο τζάκι εμπρός με ξαπλώσαν, είμαι παρατημένο. Όσο ζωντάνευε το χαλί και κορδωνόταν, η Τζιβαέρα σκέφτηκε πόσο βαριεστημένη έγινε με τον καιρό, πόσο εύκολα την έπιανε πλήξη και απομακρυνόταν από τον κόσμο γύρω της, έτσι ώστε όλοι τη θεωρούσαν φαντασμένη, και σιγά σιγά δίπλα στο αληθινό της όνομα έβαλαν το πειραχτικό της. Πιο συχνά μάλιστα πληξούρα τη λέγανε και όχι Τζιβαέρα, που τόσο της άρεσε, μιας κι ήταν της γιαγιάς της το όνομα το αγαπημένο. Κοίταξε με περιέργεια το βιβλίο και την επόμενη σελίδα. Α, η σκούπα και το φαράσι. Το φαράσι χασμουριέται, μα η σκούπα δεν κρατιέται. Θέλει ευθύς να συγυρίσει και σκουπίδια να σκουπίσει. Πέρα δόθε όλο τρέχει, το φαράσι δεν τα αντέχει. Βρε φαράσι σου, και μετά αν θες κοιμήσου. Φαίνεται πως τα έχεις χάσει, σκούπα εγώ είμαι φαράσι. Δεν το ξέρεις πως δεν τρέχω τη σβετάδα σου, δεν έχω. Κάπου κάπου αν κοιμάμαι, τη δουλειά δεν τη φοβάμαι. Σκουπιδάκια κουβαλάω στο καλάθι, τα πετάω. Βοηθάω κι εγώ θαρώ, να είναι το σπίτι καθαρό. Γι' αυτό κι εσύ μη με μαλώνεις κι αδικά μη μου θυμώνεις. Τρέχει γλώσσα μου, αλλά τόσο τρέχει γλώσσα.
γλώσσα και ξεχνάει. Πάντα δίκια, πάντα δίκια να μιλάει. Έτσι σκούπα το φαράσι, ξαναρχίσαμε τη δράση. Φίλοι γίναμε και πάλι κάναμε δουλειά μεγάλη. Η μάγισσα θυμήθηκε τους γονείς της να μαλώνουν τάχα για τις δυνάμεις τους και να προκαλεί ο ένας τον άλλον, αφού δοκίμαζαν φίλτρα και ξόρκια μεταξύ τους, πετυχαίνοντας τρελές μεταμορφώσεις όπως παπιοκαρχαρίας ή παγωτογοργόνα χωνάκι και τόσες άλλες, στο τέλος ξεκαρδίζονταν από τα γέλια και όλα πάλι μια χαρά. Η Τζιβαέρα ύστερα γύρισε κι άλλη σελίδα. Η κατσαρόλα που τα ήξερε όλα. Κατσαρόλα έκανε τάχα πως τα ξέρε όλα, κι αν δεν γινόταν το δικό της έβραζε κι άχνιζε από το κακό της. Είπε με πείσμα στην κουτάλα, σαν να της έκανε τη δασκάλα, άσε χρυσή μου μη σε παιδεύω, μπορώ και μόνη μου να μαγειρεύω. Είπε η κουτάλα, αχ κατσαρόλα, αχ κατσαρόλα, τέλη δεν είμαστε πάντα σε όλα. Καλό θα ήταν να με σκεφτείς, κάποια βοήθεια αν χρειαστείς. Η κατσαρόλα ένα πρωί έψινε μέσα της πολύ φαΐ, το ψινε κόσμο για να ταΐζει και απίθανα πως μαγειρεύει, οπότε ξέρει να ανακατεύει. Καρακουνιέται, στριφογυρίζει, ώσπου καμένο φάει μυρίζει. Βοήθεια, τρέξτε, χάρη ζητώ, κάποιος να σώσει το φαγητό. Να η κατσαρόλα στην κάπνα χωμένη, να σου και φτάνει η κουτάλα η καημένη. Καλό θα ήταν να με γυρέψεις. Καλό θα ήταν να με γυρέψεις. Πριν επιπόλαια να μαγειρέψεις. Πριν επιπόλαια να μαγειρέψεις. Καλό θα ήταν να με φωνάξεις. Καλό θα ήταν να με φωνάξεις. Πριν το ωραίο σου φαΐ να κάψεις. Πριν το ωραίο σου φαΐ. Η Τζιβαέρα θυμήθηκε τότε που δοκίμαζε να φτιάξει το πρώτο της μαγικό φίλτρο. Η μητέρα της προσπαθούσε να τη βοηθήσει, μα εκείνη ήταν σίγουρη ότι θα τα κατάφερνε μόνη μια χαρά. Στο τέλος, παραλίγο να τυναχτεί το σπίτι στον αέρα. Ήταν το μόνο που κατάφερε τελείως μόνη της. Όταν η παλιά κατσαρόλα σταμάτησε να στριφογυρίζει, η μάγισσα γύρισε την άλλη σελίδα. Η κουταλοπυρουνομαχία. Μουσική.
μεγάλη τη γιορτή είχαν μπει όλα σε τάξη κι είχαν βγάλει από το κουτί το σερβίτσιο που είχε αστράψει πριν να έρθουν καλεσμένοι πριν να αρχίσει φαγωπότη η κουζίνα ήταν κλεισμένη με εντολή του οικοδεσπότη και εκεί μέσα στη κουζίνα πάνω στη προετοιμασία πάνω στη μεγάλη πείνα ξεσπάσε μια φασαρία τα πυρούνια, τα κουτάλια έκαναν καυγά γερό κι όπως είπαν δυο μπουκάλια είχαν λόγο σοβαρό και χωρίς να χάσουν χρόνο στηθήκαν σε δυο σειρές να επιβάλλουνε τον νόμο με κουτάλο απολύτης τα πυρούνια. Πόσο βάγμαγα τσιμπάτε μας χαράκια και γουρούνια. Τα πυρούνια οργιστήκαν και φωνάζαν είστε χάνια και πολέμαγαν με λύσα για να διώξουν τα κουτάλια. Σαν τις κόντρες με φωνές και αψιμαχίες κι είχαν περάσει ώρες με τις κουζινομαχίες. Όλα γίναν άνω κάτω όταν τέλειωσε η μάχη κι όλοι μείναν μάδιο πιάτο ο καθένας ό,τι λάχη. Στη μεγάλη μείναν όλοι νηστικοί κι ας μη φταίγαν οι καημένοι. Όση ώρα τα πυρούνια και τα κουτάλια είχαν βγει από το κουτί τους και έκαναν φιγούρες σε ρυθμούς πολεμικούς, η Τζιβαέρα θυμήθηκε κάτι τρομερό. Πριν χρόνια σε μια γιορτή μαγισσών είχε ξεσπάσει μεγάλη παρεξήγηση και αναστάτωση ανάμεσα στις μάγισσες του βουνού και στις μάγισσες του νερού. Στο τέλος έπιασε μια λασποβροχή γεμάτη βατράχια. Η γιορτή σταμάτησε απότομα, τα γιορτινά ρούχα γέμισαν λάσπες και βατράχια. Ήταν μια ξέφρενη σκηνή αηδίας. Όμως όλα τα μαγισσάκια τη βρήκαν τόσο αστεία που έσκασαν στα γέλια με κλειστά στόματα, η αλήθεια να λέγεται, μην τυχόν και γεμίσουν οι κοιλιές τους κουακ, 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 βατράχια. Η επόμενη σελίδα γύρισε από μόνη της και φανερώθηκε η καρέκλα που χορεύει. Στην κουζίνα μπόσα νόβα, τρία
Όσο η καρέκλα στριφογύριζε εδώ και εκεί, η Τζιβαέρα θυμήθηκε έναν άλλο χορό μαγισσών μια γλυκιά νύχτα του καλοκαιριού. Οι γονείς της ήταν πολύ νέοι και χόρευαν αγκαλιασμένοι, μπέρδευαν τα βήματα, πατούσαν ο ένας τον άλλον, μα δεν σταματούσαν το χορό. Γελούσαν και συνέχιζαν, γελούσαν και συνέχιζαν. Καινούρια στροφή, καινούρια στροφή. Δυο γριές κουφές παντόφλες. Τι είπες? Δυο γριές κουφές παντόφλες έχουν όρεξη για βόλτες, μα δεν ακούει μια την άλλη, πλάκα έχουνε μεγάλη. Αν η μια φωνάζει στάσου, η άλλη λέει γρήγορα βιάσου, κι αν η μια λέει προχώρα, η άλλη λέει ας κάτσουμε τώρα. Πέφτουνε με κουτρουβάλες, φτάνουνε και στην αυλή, πέφτουν πάνω στο σκυλί, ζητάν συγγνώμη απ' το σκύλο και τον κάνουνε και φίλο. Κοίταξε τες με το σκύλο, το καινούριο του στο φύλλο. Νάτες τώρα στη γωνία να κοιτούν με αγωνία. Τι περιμένουν, τι ακούν, τα εγγόνια τους να'ρθούν. Να τα έρχονται τα εγγόνια με λυμένα τα κορδόνια. Είναι παπούτσια αθλητικά, τρέχουν σαν αερικά. Μα πατώντας τα κορδόνια πέφτουν που και που τα εγγόνια. Και πατώντας τα κορδόνια πέφτουν που και που τα εγγόνια. Παντόφλες απολάμβαναν τις βόλτες. Τα εγγόνια τους αν τρέχουν, καμαρώνουν, τα προσέχουν. Δεν ακούν μια την άλλη, πλάκα έχουνε μεγάλη. Δεν ακούν μια την άλλη, πλάκα έχουνε μεγάλη. Όση ώρα οι ζαρωμένες παντόφλες πατούσαν η μία την άλλη και έκαναν τα χορευτικά τους, η Τζιβαέρα θυμήθηκε πόσο ενθουσιάζονταν οι γριές μάγισσες όταν έβλεπαν τα μαγισσάκια να κάνουν τρελές διαδρομές στον αέρα με τα υπτάμενα σκουπάκια τους. Πόσο περήφανη ένιωθε η γιαγιά της όταν την έβλεπε να πετάει στον νυχτερινό ουρανό σκορπίζοντας με τη σκούπα της αστερόσκονη. Η επόμενη σελίδα γύρισε και στάθηκε απαλά στο φλιτζάνι του καφέ. Είναι τόσο μικρό, τόσο μικρό, συνεσταλμένο το φλιτζάνι του καφέ. Το ραγισμένο δείχνει τόσο λεπτό και ότι πια δεν βαστάει, μα έχει ακούσει πολλά και δεν σπάει. Χρόνια γεμίζει με ζεστό καφεδάκι, όπου θλίψει χαρά για
μικρό, τόσο μικρό, συνεσταλμένο το φλιτζάνι του καφέ. Τώρα γυσμένο δείχνει τόσο λεπτό, και ότι πια δεν βαστάει, μα έχει ακούσει πολλά και δεν σπάει. Εκείνη τη στιγμή η Τζιβαέρα ακούμπησε το παλιό φλιτζανάκι που ξέμεινε από τα πράγματα της οικογένειάς της, δακρυσμένη από χαρά. Το είχε δει μέσα στα χέρια όλων των αγαπημένων της, το θυμόταν καλά. Τώρα βρισκόταν μέσα στα δικά της τα χέρια και είχε σκοπό να το κρατήσει για πολλά πολλά χρόνια ακόμα, για τις δικές της ξεχωριστές στιγμές. Κοίταξε το πολύτιμο βιβλίο της και το έσφιξε στην αγκαλιά της. Έριξε μια ματιά τριγύρω, λίγο πιο πέρα πρόσεξε τη σκαλιστή σκάφη που έκανε μπάνιο όταν ήταν μαγισάκι, και σκέφτηκε ότι για εκείνη δεν είχε γράψει τίποτα η γιαγιά της. Δίνει μια και μπαίνει μέσα στη σκάφη. Κλείνει τα μάτια όπως τότε, όταν πλατσούριζε με τις ώρες ανάμεσα σε βουναλάκια από κατάλευκους απαλούς αφρούς. Κλείνοντας λοιπόν τα μάτια της, κούνησε γρήγορα το χέρι της και αμέσως εμφανίστηκε το μαγικό ραβδί. Ήταν ραβδί ειδικό για σαπουνόφουσκες, που με μιας γέμισαν την αποθήκη. Σιγά σιγά το σπίτι γέμισε σαπουνόφουσκες, ξεχύθηκαν από τις πόρτες και τα παράθυρα, γέμισε ο τόπος σαπουνόφουσκες, και κάθε σαπουνόφουσκα είχε μέσα ένα κάλεσμα ή μια ευχή για καλωσόρισμα. Άρχισαν ώρα με την ώρα να καταφθάνουν από παντού μάγισσες και μαγισάκια για να δουν και να θαυμάσουν την Τζιβαέρα την ξακουστή, με το μαγεμένο σπίτι όπου όλα μιλούσαν, χόρευαν και ζωντάνευαν. Ποτέ ξανά εκείνη δεν ένιωσε πλήξη και αδιαφορία. Αδιαφορούσε μόνο αν θα ξανάνοιγε ή όχι η σκοτεινή αγορά, γιατί έφτιαχνε μόνη της πια όλα τα ξόρκια και όλα τα φίλτρα της χαράς, της ομορφιάς και της αγάπης που κάνουν θαύματα.